Στα πλαίσια των εκδηλώσεων της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου εν όψη της Εξόδου 1826, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας επέλεξε μαζί με όλες τις άλλες εκδηλώσεις πριν ήμασταν σε άλλη μία άνοιγμα έκθεση της φωτογραφίας στο μουσείο μας. Είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε τη συνεισφορά μας σε αυτό το πλαίσιο εκδηλώσεων με μία μουσική εκδήλωση από μία καλλιτέχνη η οποία έχει αποδείξει την αξία της όλα αυτά τα χρόνια και ήθελα να τιμήσει με τον δικό της τρόπο τον δικό μας εορτασμό, τον εορτασμό για αυτά τα χρόνια, για αυτούς τους ανθρώπους που έδωσαν τα πάντα για να είμαστε εμείς σήμερα εδώ ζωντανοί, ακμαίοι και να παλεύουμε. Ένα πράγμα μπορώ να πω, δεν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τέτοιου είδους εκδηλώσεις στα πλαίσια αυτών των εορτασμών. Συνήθως είναι πιο πένθυμα. Όμως πρέπει να δούμε το εξής. Πρέπει να παίρνουμε μαθήματα. Και τα μαθήματα που πρέπει να παίρνουμε να μιλάνε μέσα στην καρδιά μας. Γιατί αποτελούμε το μέλλον και κυρίως τα παιδιά μας αυτού του τόπου. Πρέπει να σκεφτόμαστε λοιπόν το παρελθόν. Το λέει και ο τίτλος της σημερινής εκδήλωσης. Μια νύχτα σαν κι αυτή. Όχι σαν τη σημερινή, σαν εκείνη τη νύχτα, που συνέβησαν τα πάντα. Και όταν είδα τον τίτλο αυτής της εκδήλωσης, επειδή δεν ήξερα το περιεχόμενο της μουσικής εκδήλωσης, το είδα στη συνέχεια, ήρθε στο μυαλό μου ο στίχος ενός πιο σύγχρονου τραγουδιού, που όμως ταιριάζει τόσο πολύ. Μια νύχτα σαν και αυτή, ξεκίνησαν τα πάντα και οι τύχες μας σαν παιδί γεννήθηκαν από την αρχή. Κάτι τέτοιο λοιπόν συνέβη εκείνη τη νύχτα όπου οι συμπολίτες μας έδωσαν τη ζωή τους και κάναν το απονοημένο. Δεν ήταν όμως κάτι συνηθισμένο. Ήταν κάτι που ξεπερνούσε τα όρια του ηρωισμού που είχαμε μάθει ως Έλληνες έως τότε. Είχαμε πολλές αυτοθυσίες στην Ελλάδα αλλά και σε όλο τον κόσμο. Καμία όμως όχι αυτή. Θα σκεφτεί κανένας που διαβάζει ιστορία, αυτοθυσία δεν έκανε και ο Λεωνίδας. Ναι, με τους 300 του. Ναι, αλλά ήταν στρατιώτες. Εδώ ήταν λαός. Λαός που έδωσε τη ζωή του, γνωρίζοντας ότι έτσι θα δηλώσει περίτρανα ότι δεν μπορεί να ζήσει σκλαβωμένος. Και αυτό το γεγονός, όχι μια πολεμική πράξη, αυτό το γεγονός ήρθε και συνέτριψε την καθεστική έως τότε τάξη. Ήρθε και ανέτρεψε μια κατάσταση που τα θεωρούσε όλα χαμένα και έδειξε ότι όλα μπορούν να συμβούν και ότι το ανθρώπινο μεγαλείο δεν μπορεί να νικηθεί με όπλα, αλλά μόνο με ψυχή. Και αυτό το δίδαξαν εδώ στο Μεσολόγγι οι προγονείς μας. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχάσουμε εμείς ποτέ και δεν πρέπει να το ξεχάσει κανένας ποτέ. Και θα επαναλάβω αυτό που είπα και προχθές. Θα πρέπει να θυμόμαστε όλοι. Δεν θα υπήρχε Ελλάδα χωρίς το Μεσολόγγι. Θα πρέπει να το θυμόμαστε όλοι αυτό. Όταν αναφερόμαστε σε αυτόν εδώ τον τόπο. Όταν τον υπηρετούμε και όταν θέλουμε να λέμε ότι αντιλαμβανόμαστε το μεγαλείο του. Εγώ το μόνο που μπορώ να ευχηθώ είναι σε όλους να έχουμε μια όμορφη βραδιά. Και πάνω απ' όλα, να θυμόμαστε ένα πράγμα. Οι Μεσολογγίτες, αυτό που έκαναν τότε, το έκαναν με ενότητα. Με ενότητα πρέπει να συνεχίσουμε, με ενότητα θα νικήσουμε. Καλησπέρα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, εκ μέρους και των μουσικών, αλλά κυρίως μέσα από την καρδιά μου, μέσα από την καρδιά μας, να σας ευχαριστήσουμε που είμαστε μέσα σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα ξανά σε αυτόν τον τόπο για μια τόσο σημαντική στιγμή και αυτή τη φορά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος παγκόσμια που να μην συγκινείται από αυτή την ιστορία. Από αυτή την ιστορία που συνέβη εδώ. Πριν από σχεδόν 200 χρόνια, είναι μεγάλη τιμή για εμάς που θα παίξουμε απόψε με αφορμή αυτή την ιστορία. Αυτή την ιστορία που συγκλώνησε τον κόσμο και αυτή την ιστορία που όπως έμαθα στην κόρη μου πρόσφατα, που είναι στην 6η Δημοτικού,
και το χάρηκα πολύ έτσι που το διδάσκονται τα παιδιά στο σχολείο και ελπίζω να συνεχίσουν να το διδάσκονται, ότι αυτός ο αγώνας ήταν η αφορμή για τη λευτεριά, για την διεκδίκηση της ελευθερίας, του δικαιώματος της ελευθερίας σε όλο τον πλανήτη. Τόσο σύντομο χρονικό διάστημα ξανά σε αυτό το τόπο για μια τόσο σημαντική στιγμή και αυτή τη φορά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος παγκόσμια που να μην συγκινείται από αυτή την ιστορία. Από αυτή την ιστορία που σήμερα εδώ. Πριν από σχεδόν 20 χρόνια, είναι μεγάλη τιμή για εμάς που θα παίξουμε απόψε με αφορμή αυτή την ιστορία. Αυτή την ιστορία που συγκλώνησε τον κόσμο και αυτή την ιστορία που, όπως έμαθα στην κόρη μου πρόσφατα, που είναι στην 6η Δημοτικού, και το χάρηκα πολύ έτσι που το διδάσκονται τα παιδιά στο σχολείο και ελπίζω να συνεχίσουν να το διδάσκονται, ότι αυτός ο αγώνας ήταν η αφορμή για τη λευτεριά, για την διεκδίκηση της ελευθερίας, του δικαιώματος της ελευθερίας σε όλο τον πλανήτη. Σε πειράζει που γεμίσε μαράζει η αγάπη.
ότι μας βρήκε κι ό,τι μας λύπησε σαν το μαχαίρι.